Καλή σας μέρα. Καλημέρα σε όλους και όλες εσάς που μαθαίνετε ελληνικά και που παρά τη ζέστη του καλοκαιριού βρίσκετε λίγο χρόνο να αφιερώσετε στο να βελτιώσετε τη γνώση αυτής της γλώσσας. Σήμερα θα μιλήσουμε για μισά πράγματα. Ολόκληρο, μισό. Στα αρχαία ελληνικά η λέξη μισός ήταν ήμισης και όπως είπαμε και στο προηγούμενο βίντεο, πολλές φορές στα ελληνικά σε σύνθετες λέξεις διατηρείται, μένει, συνεχίζει να υπάρχει η παλιότερη μορφή της λέξης. Έτσι, σήμερα θα δούμε καμιά 20 λέξεις που ξεκινούν από ή μη και σημαίνουν ότι κάτι είναι μισό ή εν πάση περιπτώσει ότι δεν είναι ολόκληρο. Αλλά πάμε να τις δούμε με αλφαβητική σειρά. Πρώτη λέξη, ημιάγριος. Είναι κάποιος σε ημιάγρια κατάσταση. Ένα ζώο, για παράδειγμα, που δεν είναι άγριο ζώο, αλλά δεν έχει εξημερωθεί. Είναι κάτι ενδιάμεσα. Είναι σε ημιάγρια κατάσταση. Πίνετε κρασί? Τι κρασί σας αρέσει να πίνετε? Πίνετε ξηρό κρασί? Πίνετε γλυκό κρασί? Ή μήπως προτιμάτε το ημιγλυκό? Ούτε ξηρό, ούτε γλυκό. Κάπου στη μέση, ημίγλυκο. Ημίγυμνος. Γυμνός είναι αυτός ο οποίος δεν φοράει καθόλου ρούχα. Ημίγυμνος, αυτός που φοράει πολύ λίγα ρούχα. Στις παραλίες οι άνθρωποι κυκλοφορούν ημίγυμνοι. Περισσότερο προς το γυμνό βέβαια παρά προς το ντυμένο. Και επειδή οι παραλίες μας θυμίζουν και καλοκαίρι, θυμίζουν διακοπές, πάμε σε ένα ξενοδοχείο, κλείνουμε ένα δωμάτιο και θέλουμε στην τιμή που πληρώνουμε να συμπεριλαμβάνεται το πρωινό και ένα γεύμα. Τότε κλείνουμε ένα δωμάτιο με ημιδιατροφή. Όχι πλήρη διατροφή, όχι 3 γεύματα, πρωινό, μεσημεριανό, βραδινό, αλλά μόνο 2. Στην αρχαία εποχή υπήρχαν οι θνητοί, οι άνθρωποι δηλαδή, αυτοί που γεννιούνται και πεθαίνουν, υπήρχαν οι θεοί, δηλαδή αυτοί που είναι αιώνιοι, ζουν, δεν πεθαίνουν, και όταν κάποιος γεννιόταν από έναν θεό και έναν θνητό, οι 2 γονείς του δηλαδή ήταν θεός και θνητός, τότε αυτός ήταν ένας ημιθεός. Δεν ήταν θεός, δεν ήταν θνητός, ήταν κάτι ανάμεσα. Κάποιοι από αυτούς στο τέλος έγιναν και θεοί. Τέτοιοι ημίθεοι ήταν ο Ηρακλής, ο Αχιλλέας, ο Ενίας, ο ιδρυτής της Ρώμης. Αυτά με τους ημίθεους, μισός θεός, μισός θνητός. Τώρα, ο θνητός πεθαίνει, έτσι. Πεθαίνει και όταν κάποιος είναι πολύ κοντά στο θάνατο, είναι σχεδόν νεκρός, δεν είναι όμως νεκρός, τότε είναι ημιθανής. Θανής. Θάνατος, είναι μισοπεθαμένος, υπάρχει και νεότερη λέξη, σαν να έχουμε μεταφράσει τη λέξη από τα αρχαία ελληνικά στα νέα ελληνικά. Μισοπεθαμένος, ημιθανής. Τον ανέσυραν από την θάλασσα ημιθανή. Κάποιος έπεσε μέσα στο νερό και σχεδόν πνίγηκε. Ο ναυαγοσώστης, είδαμε σε άλλο βίντεο για το Σόζο, τον έβγαλε από τη θάλασσα σε πολύ κακή κατάσταση. Ήταν σχεδόν νεκρός, ημιθανής. Ελπίζω πως σώθηκε. Και φτάνουμε στο κάπα και έχουμε την ημικρανία. Κρανίο είναι αυτό το οστό που κρατάει μέσα τον εγκέφαλό μας, το κεφάλι μας δηλαδή, το κρανίο μας. Όταν έχω ημικρανία, πονάει το μισό μου
κρανίο. Παραμένουμε στο κάπα και έχουμε το ημικύκλιο. Έχουμε έναν κύκλο και ο μισός κύκλος είναι ένα ημικύκλιο. Όταν κάποιος γνωρίζει ένα θέμα, όμως δεν το γνωρίζει καλά, δεν το γνωρίζει σε βάθος, οι γνώσεις του είναι λίγες, είναι ανεπαρκείς, δεν του επιτρέπουν να βγάλει συμπεράσματα, τότε αυτός ο άνθρωπος είναι ημιμαθής. Δεν τα έχει μάθει καλά δηλαδή όλα, έχει μάθει τα μισά. Λέμε ότι η ημιμάθεια είναι χειρότερη της αμάθειας. Γιατί όταν κάποιος δεν ξέρει, δεν ξέρει. Όταν κάποιος ξέρει λίγο κάτι, μπορεί να βγάλει λανθασμένα συμπεράσματα και να νομίζει ότι είναι σωστά. Μία λέξη που χρησιμοποιείται πολύ συχνά στην πολιτική είναι η λέξη ημίμετρο. Μέτρο είναι αυτό με το οποίο μετράμε, όμως μέτρο λέμε και κάθε τι που μπορεί να δώσει λύση σε ένα πρόβλημα. Ας πούμε, η κυβέρνηση είπε ότι θα πάρει μέτρα για να περιορίσει τον πληθωρισμό. Σοβαρό ζήτημα στις μέρες μας. Όταν τα μέτρα όμως αυτά δεν λύνουν το πρόβλημα ή το λύνουν εν μέρη, λιγάκι, όχι τελείως, τότε μιλάμε για ημίμετρα. Ημίμετρα, δηλαδή δεν πήρε μέτρα που θα λύσουν πραγματικά το πρόβλημα, αλλά που κάπως θα το περιορίσουν απλά. Και από το ημίμετρα πάμε στο όμικρον και έχουμε μία λέξη, δεν ξέρω αν γνωρίζετε τη λέξη όνος. Όνος στα νέα ελληνικά είναι ο γάιδαρος. Τι είναι ο ημίωνος, άραγε, μπορείτε να φανταστείτε. Ημίωνος, δηλαδή μισό γαϊδούρι. Τι είναι το άλλο μισό? Μισό γαϊδούρι είναι το μουλάρι. Ημίωνος είναι το μουλάρι. Πολύ ανθεκτικά ζώα χρησιμοποιούνταν παλιότερα στις αγροτικές περιοχές για να κάνουν διάφορες δουλειές. Όρος, το βουνό. Ορεινή περιοχή, περιοχή πάνω στα βουνά. Ημιορεινή περιοχή είναι μία περιοχή που δεν είναι ούτε στα βουνά ψηλά, ούτε στις πεδιάδες κάτω. Είναι κάπου στη μέση. Έχει κάποιο υψόμετρο, δεν είναι τελείως κάτω, κοντά στη θάλασσα, αλλά δεν είναι και πάνω. Ημιορεινές περιοχές. Η Ελλάδα έχει πολλά βουνά και έχει και πολλές ορεινές περιοχές και επίσης πολλές ημιορεινές περιοχές. Μία ακόμη πάθηση, πάμε στο πι και θα δούμε την μία λέξη που σημαίνει παράλυση του μισού μέρους του σώματος. Αυτή η πάθηση είναι η ημιπληγία. Παραλύει, δεν μπορεί να κινήσει, δεν δίνει εντολή ο εγκέφαλος για να κινηθεί το μισό μέρος του σώματος. Μιλάμε για ημιπληγία. Μετά από κάποιο χτύπημα, κάποιο ατύχημα, μπορεί να συμβεί αυτό. Την προηγούμενη εβδομάδα είχαμε πανσέλινο, είχαμε το φεγγάρι της Φράουλας. Πολύ όμορφες βραδιές μας χάρισε αυτό το φεγγάρι, όμως το φεγγάρι σιγά σιγά αδειάζει. Είναι πανσέλινος, ολόκληρη σελήνη και σιγά σιγά μειώνεται. Και όταν έχουμε μισό φεγγάρι, τότε η σελήνη είναι μισή, δεν είναι πανσέλινος, είναι ημισέλινος. Κάτι αντίστοιχο με τον ερυθρό σταυρό είναι και η ερυθρά, κόκκινη δηλαδή, ημισέλινος. Και η γη μας, η γη, είναι μία σφαίρα. Μιλάμε για την υδρόγειο-σφαίρα. Η υδρόγειο-σφαίρα χωρίζεται σε δύο μέρη. Εμείς τη χωρίζουμε, αυτή δεν χωρίζεται, στο βόρειο μέρος και το νότιο μέρος. Εφόσον είναι μία σφαίρα,
Το βόρειο μισό είναι το βόρειο ημισφαίριο. Μισή σφαίρα, ημισφαίριο. Και το νότιο μισό φυσικά είναι το νότιο ημισφαίριο. Όταν κάτι δεν το έχω τελειώσει, ακόμα θέλει λίγη δουλίτσα για να γίνει, τότε αυτό είναι ημιτελές. Τέλος, ολοκλήρωση, δεν έχει φτάσει στο τέλος του, είναι ημιτελές. Ένα ημιτελές λογοτεχνικό έργο. Ο συγγραφέας δεν ήξερε πώς να συνεχίσει και το παράτησε και το άφησε ημιτελές. Ένα ημιτελές δημόσιο έργο. Δεν φτάσαν τα λεφτά για να γίνει και έμεινε ημιτελές. Και πάμε στο ύψιλον, όπου έχουμε τη λέξη υπόγειο. Υπόγειος είναι αυτός που είναι υπό τη γη, κάτω από τη γη. Έχουμε στην πολυκατοικία ορόφους. Έχουμε ισόγειο, αυτό που είναι πάνω ακριβώς στη γη. Έχουμε υπόγειο, αυτό που είναι κάτω από τη γη και συνήθως είναι αποθήκες, κάτι τέτοιο, αλλά πολλές φορές έχουμε κατοικίες, έχουμε σπίτια, έχουμε διαμερίσματα που είναι ημι-υπόγεια. Δηλαδή το μισό είναι κάτω από τη γη και το μισό είναι πάνω από τη γη. Τα παράθυρα συνήθως είναι πάνω από τη γη και το υπόλοιπο κάτω. Αυτό είναι ένα ημι-υπόγειο. Φύγαμε από το ύψιλον και πάμε στο φι για να δούμε τη λέξη φορτηγό. Φορτηγό είναι ένα μεγάλο όχημα που το χρησιμοποιούμε για να μεταφέρουμε πράγματα. Υπάρχουν όμως και μικρά φορτηγά. Αυτά τα λέμε ημι-φορτηγά. Πολύ συχνά όταν κάποιος θέλει να μετακομίσει μέσα στην ίδια πόλη από το ένα σημείο στο άλλο, φορτώνει τα πράγματά του σε ένα ημι-φορτηγό και τα μεταφέρει. Και παραμένουμε στο φι για να δούμε τη λέξη φως. Όταν το φως δεν είναι δυνατό, είναι χαμηλό, τότε μιλάμε για ημίφως. Ημίφως έχουμε όταν αρχίζει και βραδιάζει η μέρα. Κατεβαίνει ο ήλιος και για κάποια ώρα έχουμε ημίφως. Μπορεί σε ένα σπίτι μέσα να μην θέλω να έχω όλα τα φώτα αναμένα το βράδυ και να έχω ένα χαμηλό φωτισμό. Το σύνθετο, το αντίστοιχο σύνθετο με τη λέξη μισός μπροστά, δεν έχει σαν δεύτερο κομμάτι, δεύτερο συνθετικό τη λέξη φως, αλλά τη λέξη σκοτάδι. Σκότος είναι όταν δεν βλέπω τίποτε, όταν όλα είναι μαύρα. Οπότε λέμε ημίφως, αλλά λέμε μισοσκόταδο. Το σπίτι ήταν μισοσκότεινο, όχι τελείως σκότεινο, λιγάκι. Μία λέξη επίκαιρη, lo mundial, είναι η λέξη ημίχρονο. Είναι ο μισός χρόνος, αυτό που λέει η λέξη δηλαδή, αν όλο το παιχνίδι είναι 90 λεπτά, το ημίχρονο είναι 45 λεπτά. Και όταν παρακολουθούμε έναν αγώνα, μπορεί ο εκφωνητής να πει λήξη του πρώτου ημιχρόνου. Τελείωσε το πρώτο ημίχρονο, το πρώτο μισό του αγώνα. Χ, ημίχρονο, χρόνος, και φτάσαμε και στο ωμέγα, όπου ποια λέξη έχουμε με το ωμέγα, τη λέξη ώρα. Ένα ημίωρο είναι μισή ώρα. Μπορώ να πω ότι θα έχουμε ένα ημίωρο μάθημα. Τι προλαβαίνει κανείς να κάνει σε μισή ώρα, αλλά λέμε τώρα, χάριν παραδείγματος. Μπορούμε όμως να έχουμε ένα ημίωρο διάλειμμα. Ένα διάλειμμα μισής ώρας. Αυτά. 20 λέξεις ή 21, νομίζω, δεν είμαι σίγουρη. 20 μισά μας κάνουν 10 ολόκληρα. Αμφιβάλλω αν θα βγει μόνο 10 λεπτά αυτό το βίντεο, ελπίζω όμως να το βρείτε ενδιαφέρον. Αν σας αρέσει δείξτε το και θα τα πούμε, ελπίζω, και την επόμενη εβδομάδα. Αυτά μέχρι στιγμής, να περνάτε όμορφα το καλοκαίρι σας και να τα λέμε κάπου κάπου. Σας χαιρετώ. Γεια σας.